Next. Να αλλάξουμε λίγο το θέμα. Κάμαμε μια αναφορά και πριν για τις ταυτότητες. Και επειδή έρχονται οι ερωτήσεις, να διαβάσω και μια τέτοια. Πανερώντατε την ευχή σας. Στην επόμενη σύναξη που θα πραγματοποιήσετε θα σας παρακαλούσα θερμά και εκ βάθους ψυχής να μας σχολιάσετε το σοβαρό θέμα που έχει ανακύψει στην Ελλάδα αναφορικά με τη γνησιότητα της επιστολής του Αγίου Παϊσίου, αναφορικά με το χάραγμα και τις ηλεκτρονικές ταυτότητες. Δεν ζητώ από την αγιοσύνη σας να σχολιάσετε λεγόμενα άλλων ιερέων, απλά να τοποθετηθείτε εσείς επί της επιστολής του Αγίου. Έχει δημιουργηθεί μεγάλη σύγχυση πάνω στο ζήτημα και ο φωτισμένος λόγος σας είναι απαραίτητος. Την ευχή σας με εκτίμηση Κωνσταντίνος Σπύρου. Βασικά τούτος θέλει να πω ανεγνήσια η επιστολή του Αγίου Παϊσίου. Γνησιότατη. Ακούτε να σας πω. Θυμίζει μου τούτα τα ερωτήματα, ιδιαίτερα την περίοδο που οι σιωνιστές έκαναν γήπεδο τη Γάζα, όπως επροφήτευσε ο Άγιος Παΐσιος, και είναι αληθινή προφητεία, είναι ψεύτικη, Άγιοι αδελφέ. Λοιπόν, μου κάνει εντύπωση με τι ασχολούμαστε. Μου θυμίζει την παροιμία, εδώ καράβια χάνονται, βαρκούλες αρμενίζουν. Ή που λένε οι Τούρκοι. Μια ωραία έκφραση. Ο κόσμος χάνεται και η ΑΙΣΕ χτενίζεται. Άκουμε τι ασχολούμαστε τώρα εμείς οι θρήσκοι. Όμως θα απαντήσω, γιατί αυτοί καταντήσαμε να είμαστε. Αντίπιστοι, μαθητές των Αγίων, είμαστε θρήσκοι. Και μόλις βγει κάποιος και πει κάτι, είτε υποκινούμενος που των πειρασμών, είτε που το εγώ του, είτε συγχυστεί ο άνθρωπος και αυτός που είναι, και πει κάτι το οποίο δεν είναι σωστό. Αμέσως κατεδαφίζονται όλα μέσα μας. Αν είχαμε τη δουλειά που περιγράψαμε προηγουμένως, της ενότητας, της αρμονίας, κρίμα να μην το έβρουμε ρε διάκο τούτον το... Και ο Μάριος και ο Γιάννη και εσείς, για την αρμονία που μιλάτε τους οπαπούς στην αρχή που σας είπα, ο Παναγιώτης των Αγράφων, αλλά δεν το εκτυπώσαμε, τέλος πάντων. Πριν αρκετά χρόνια εκάλεσε μου ο ηγούμενος, σας λέω τώρα για την επιστολή του Αγίου Παϊσίου για τα σημεία των καιρών. Εν τούτα που θέλουν να ακούσουν. Θα ήταν, πότε πια στο Άγιον Όρος, δεν είχα στην εσείς, ήταν ο Πάτερ Ιάκωβος μαζί μου, διάκος τότε. Το 11. Το ήταν μαζί μας. Το 11. Το 11. Το 2011 εκάλεσε με ο φίλος ηγούμενος του Αγίου Όρους της Μονής Διονυσίου, ο Πάτερ Πέτρος, στη γιορτή του Τιμίου Προδρόμου να πάω να κάνω την πανήγυρη της Μονής Διονυσίου. Είναι αλήθεια ότι από όλα τα μοναστήρια του Αγίου Όρους, εκεί αναπαύτει περισσότερο η καρδία μου τα χρόνια τα φοιτητικά. Και στη δύσκολη μου ώρα, όταν πλέον εκοιμήθη ο Άγιος Παΐσιος, με τον οποίο είχα μια έτσι ωραία σχέση και πήγαινα και τον έβλεπα, πήγα περίπου 7-8 φορές και τον είδα στη ζωή μου και τον ερωτούσα τη γνώμη του, παρόλο που είχα πνευματικό πατέρα τον Άγιον Ιάκωβο. Ναι, τον παππούλιν, κρατάς τον. Ναι, φέρ' το δαμέ. Έβρε το όμως τούτον που είπα. Ναι, μετροφύλατο.
Το έχει βρει. Ήβρες το κιόλας. Ο Τζόνις ήρθε από την Ελλάδα. Το διάβαζα στο αεροπλάνο. Είναι κτηματομεσίτης. Του λέω έρχεσαι να ακούσεις ψυχοφέλημα, βλέπεις και κανένα κτήμα, αν πωλείται. Ναι, μα εγώ θέλω να το βρούμε εκείνο με τη μουσική, τη βυζαντινή. Μιλά για τη βυζαντινή μουσική. Είναι εδώ μέσα. Εσύ να ψάχνεις, εγώ να μιλώ, εσύ να ψάχνεις. Έτσι. Λοιπόν, και πήγαμε με μια μικρή συνοδεία, έκαναμε την αγρυπνία. Τότε λέω, με βοήθησε πάρα πολύ αυτόν το μοναστήρι στα δύσκολα μου, όταν εδώ στην Κύπρο θέλαν να με κάνουν δεσπότη, εδώ στη Μητρόπολη Μόρφου. Λοιπόν, εκοιμήθηκε ο Άγιος Παΐσιος, ο Άγιος Ιάκωβος, ο Άγιος Ευμένιος ήταν εν ζωή, αλλά ήταν στο νοσοκομείο. Επία τον είδα, λοιπόν, όμως ήθελα κάτι, έτσι μια βεβαιότητα, ότι πρέπει, αν είναι, δηλαδή το ερώτημα μου τι ήταν, στα 36 μου χρόνια που ήμουν νεότατος, να γίνω Μητροπολίτης Μόρφου. Μου είπε ο Άγιος Ιάκωβος ότι θα γίνω και μου είπε και στη Μόρφου ότι θα γίνω. Αλλά δεν είπε να γίνω στα 36. Εγώ ήθελα να γίνω στα 56. Αλλά έλα που δεν κάνουμε ό,τι θέλουμε στη ζωή μας. Άλλα με βουλέ ανθρώπων, άλλα δεν θεοσκελεύει. Οπότε εκεί που ήμουν σε αυτόν το αδιέξοδο, ο καλός μου γέροντας στην Κύπρο, ο Πάτερ Σημεών, μου λέει πήγαινε στο Άγιον Όρος και ζουν 2-3 ανθρώποι που τους εμπιστεύεσαι ότι έχουν φώτιση. Ο ένας ήταν στη Μονή Διονυσίου. Ο προηγούμενος, ο Χαραλάμπης, μαθητής του Αγίου Ιωσήφ του Ησυχαστή, του Μεγάλου. Ήταν ηλικιωμένος, επαρετήθη από την ηγουμενία. Μου λέει λοιπόν ο φίλος μου, ο νέος ηγούμενος, ο Πέτρος, να πάμε να ρωτήσουμε, μου λέει νεόφιτε, θα με το γέρονταν το Χαράλαμπο. Λέω τον καλά που σκέφτηκες, πάμε. Και εκεί, με έναν τρόπο προσευχητικό, του αποκάλυψε ο Θεός του γέρο Χαράλαμπου ότι πρέπει να πω ναι. Και έτσι για μένα η Μονή Διονυσίου είναι τρόποντινά μια αποκάλυψη σε μια από τις πιο σημαντικές και δύσκολες στιγμές της ζωής μου που είχα μεγάλα διλήμματα. Ο άλλος που τότε με βοήθησε ήταν ο πιο στενός υποτακτικός και μαθητής του Αγίου Παϊσίου. Εκοιμήθην κι αυτός. Ο γέροντας Ισαάκ ο Λιβανέσος. Στην Καψάλα, στη σκήτη της Αναστάσεως, στο κελίν της Αναστάσεως του Σωτήρος Χριστού. Τα ίδια μου είπε και ο γέρο Ισαάκ. Ο γέρο Ισαάκ ήταν και Λιβανέζος εξωστρεφής. Μου λέει, αν ζούσαν οι γεροντάδες μας νεόφιτε και ήταν μπροστά σου τώρα, που τη μια ο Ιάκωβος και που την άλλη ο Παΐσιος, θα έτρωες 2 πάτσους. Έναν που τον Παΐσιο και έναν που τον Ιάκωβο για τα καμώματα που κάμνεις. Και δεν είπες αμέσως στην εκκλησία ναν ευλογημένο. Λοιπόν, μετά από χρόνια, το 2011, ήμουν πια και 13 χρόνια Μητροπολίτης. Επία στο Άγιον Όρος για να κάνω τη γιορτή του Τιμίου Προδρόμου, στη Μονή Διονυσίου. Λέει μου ο ηγούμενος, πού θέλεις δεσπότη μου να σε πάρουμε? Λέω του άκουσε αδελφέ μου Πέτρο, εγώ θέλω να πάω να κάνω έναν τρισάγιον, είδες τι σημαίνει Google. Έτσι, κρατά το ανοιχτό να μην σβήσει. Λοιπόν,
Θέλω να πάω, του λέω, να κάνω έναν τρισάγιο εις τον τάφον του γέρου Ισαάκ του Λιβανέσου. Μου είπε να πας, νεόφυτέ μου, να γίνεις επίσκοπος και μετά μου λέει να έρθεις ως επίσκοπος να λειτουργήσεις στο Άγιον Όρος και θα είμαι κι εγώ, μου λέει, εδώ πίσω. Μου είπε να πεθάνω και διέβασε μου λέει, και εμένα μια ευχή. Και πράγματι πήγα και του εδιάβασα τρισάγιο. Ποιος με υποδέχτηκε εκεί? Ο υποτακτικός του, ο πατήρ Ευθύμιος. Γνωστός τώρα τη Σπάση ως ο πιο καλός εκ των μαθητών του Αγίου Παϊσίου, που στην ουσία ο Γεροευθύμιος είναι εγγονός πνευματικά του Αγίου Παϊσίου, αλλά τον έζησε πάρα πολύ στενά. Πήγαμε, έκανα το τρισάγιο μαζί με τον Πάτερ Ευθύμιο σε μερικά καλογέρια στον τάφον του Αγίου Ισαάκ. Τον λέω Άγιο γιατί τον έχω για Άγιον τον Ισαάκ. Και μετά κουβεντιάσαμε ώρα μαζί με τον γέρο Ευθύμιο. Και θυμούμε που εκουβεντιάσαμε τούν το θέμα, ρε παιδί μου, που τώρα σκανδάλισε όλη την οικουμένη. Εάν είναι αληθινή, αν είναι αληθινές οι προφητείες του Παϊσίου και αν ιδιαιτέρως αυτόν το κείμενο που έγραψε είναι από το χέρι του Αγίου Παϊσίου. Και λέει μου ο Γεροευθύμιος, δεσπότη μου, επειδή έβλεπε ο Άγιος ότι θα έρθει ο Άγιος Παΐσιος εποχή που να αμφισβητηθούν και οι προφητείες του και τα λόγια του. Όχι μόνο από αυτούς που αρνούνται το προφητικό γεγονός μέσα στη ζωή της Καινής Διαθήκης της Εκκλησίας, αλλά και από θρήσκους που μεγαλοποιούν τις προφητείες, τις τραβούν που τα μαλλιά και τις καταντούν να φαίνονται μυθολογίες και ψευδοπροφητείες. Έχουμε και τα δύο άκρα. Και ένα διακόνημα του επισκόπου του σημερινού, του κάθε επισκόπου, είναι να διακρίνει τι είναι το αληθές και τι το ψευδές. Αν εμένα με έβαλε δαμέ σε αυτήν την αποστολή ο Άγιος Ιάκωβος και ο Άγιος Πορφύριος και η αγερόντισσα Γαλακτία από τους τελευταίους, είναι ακριβώς γι' αυτό, να διακρίνεις και να βοηθήσεις τον κόσμο των συγχυσμένων τι είναι αληθινό και τι είναι ψεύτικο. Αλλά για να μπορέσω να το κάνω το πράγμα, πρέπει να είμαι συνδεδεμένος με το φως τους. Διαφορετικά, ο αναπτήρας που σας ανάβω εδώ, να σας κάψει και να με κάψει. Αντί να σας φωτίσει. Έγραψε και σε ένα σχόλιο τι γίνεται με αυτόν τον αναπτήρα του μόρφου. Άλλους, λέει, τους φωτίζει και άλλους του τσουρουφλίζει. Λοιπόν, και μου είπε τον εξής ωραίο λόγο ο Πάτερ Ευθύμιος. Επειδή, μου λέει, θα δημιουργηθούν διάφορες ακρότητες και θα αμφισβητούν τους λόγους των γερόντων μας, είτε του Παϊσίου, είτε του Ιακώβου, είτε του Πορφυρίου, είτε άλλων, εφρόντισε ο ίδιος ο Άγιος Παΐσιος, μου λέει, και τα έγραψε κιόλας. Και μου είπε εμέναν του ιδίου, μου λέει, διόσα στα γραπτά γε μου, διότι να έρθει η ώρα που να τα αμφισβητήσουν τα λόγια μου. Ακούτε? Αυτό μου το είπε ο πατήρ Ευθύμιος. Εγώ μιλώ με ονόματα. Εν κρύβομαι πίσω από ανωνυμίες. Ένας αδελφός και μια αδελφή. Όχι. Μου το είπε αυτόν το 2011 στο Κελίντου ο πατήρ Ευθύμιος, ο οποίος στη συνέχεια
και για άλλα θέματα έδειξε τον νου του ότι τον έχει στην καρδία του